Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Τι κάνετε, πώς είσαστε, ελπίζω όλοι να είστε καλά. Βασίλης εδώ και σήμερα θα δούμε ένα PC build guide περίπου στις 2.500 ευρώ. Δηλαδή θα πάμε να δούμε ένα έτσι δυνατό του μπανιάρικο συστηματάκι που θα μας παίξει τα παιχνίδια αλλά θα μας βγάλει και δουλειά. Οπότε μη σας καθυστερώ άλλο, πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν γιατί έχουμε και κάποιες έτσι αλλαγές, έχουμε κάποιες αντιπροτάσεις να κάνουμε ανάλογα τι θέλει να κάνει ο καθένας. Φύγαμε λοιπόν για το βίντεο. Μαζί μας λοιπόν για ακόμη μια φορά να στηρίζει αυτήν εδώ τη σειρά έχουμε το kavadza.gr, το πολύ γνωστό ηλεκτρονικό και φυσικό κατάστημα φυσικά που τι μας παρέχει πέρα από τα προϊόντα. Αυθημερών παράδοση σε 250 περιοχές της Αττικής. Έρχεστε εδώ πέρα στην ειδική σελίδα που έχουν, βάζετε το tab κάπου σας και βλέπετε αν υποστηρίζετε αυτή η υπηρεσία και για τη δική σας περιοχή. Μιλάμε εντός Αθήνας, εννοείται εντός Αττικής για την ακρίβεια, και για τα άμεσα διαθέσιμα προϊόντα. Συνεχίζουμε με διεθνείς πιστοποιήσεις κυρίες και κύριοι, που αυτό δίνει ένα κύρος και μια σιγουριά στο κατάστημα. Και τέλος, αν δεν σας φτάνει αυτό, έχουμε και αξιολογήσεις. 99,9% ικανοποιημένοι πελάτες σύμφωνα με τις δικές αξιολογήσεις από Scrooge, Google, Best Price και Facebook. Με τι θα ασχοληθούμε σήμερα? Εντάξει, νομίζω δεν χρειάζεται να την κάνω αυτή την ερώτηση, τη γνωρίζετε ήδη την απάντηση. Θα ασχοληθούμε με το κόκκινο κουμπάκι που υπάρχει εδώ πάνω, που είναι και ο PC Builder. Αυτή εδώ η πολύ όμορφη πλατφόρμα που μας έχει όλα τα πράγματα να τα τσεκάρουμε και να μας βγάλει και μια συνολική τιμή στο τέλος. Με τι θα ξεκινήσουμε? Θα ξεκινήσουμε με το κουτί. Τώρα, θα λέγατε κάποιοι από εσάς που βλέπετε αυτήν εδώ τη σειρά, θα μπορούσα να πάω στο Be Quiet Pure Base εδώ 500DX που θα το δούμε και σύντομα στο κανάλι. Το έχω ήδη στο στούντιο, θέλω να κάνω κάποιες δοκιμές, θα το τσεκάρουμε κιόλας καλύτερα. Αλλά δεν θα πάμε σε αυτό, είναι τι με κουτί. Θέλω να πάμε σε κάτι λίγο διαφορετικό, σε κάτι λίγο πιο όμορφο και τι έχω βάλει στο μάτι για το συγκεκριμένο build. Θα πάμε σε αυτό εδώ από την Cooler Master, να το τσεκάρουμε και λίγο καλύτερα. Το Master Box Tough D500 Mesh White. Μ' αρέσει το λευκό γενικότερα σε συστήματα γιατί αναδεικνύονται καλύτερα τα πράγματα μέσα. Να το τσεκάρουμε λίγο καλύτερα. 3 ARGB ανεμιστήρες μπροστά. Ναι, στο συγκεκριμένο σύστημα θα έχουμε και λίγο RGB μέσα γιατί ξέρω ότι σας αρέσει το πανηγυριώτικο. Οπότε ναι, θα το έχουμε. Αυτό το υπέροχο έτσι μοτίβο που έχει στο τζάμι στο πλάι, που είναι έτσι λίγο ξεχωριστά. Να το δούμε και λίγο έτσι εδώ πως είναι. Να, και με ένα συστηματάκι μέσα λίγο πως μοιάζει το συγκεκριμένο κουτί. Δεν έχει δυστυχώς ανεμιστήρες στο πίσω μέρος. Παρ' όλα αυτά όμως θα κάνουμε τη μόντα και θα βάλουμε και ανεμιστήρες και στο πίσω μέρος αλλά και στο πάνω μέρος που βλέπετε έχει πολλούς χώρους να μπουν πραγματάκια εδώ μέσα. Γενικότερα, ένα όμορφο και ένα έτσι ποιοτικό και καλό κουτί με bulk airflow, μιας και μιλάμε ότι έχει σίτα μπροστά. Πάμε πιο κάτω λοιπόν και πάμε στο επόμενο εξάρτημα που είναι και η μητρική. Εδώ πέρα θα πάω σε κάτι, να βάλω αγγλικά κιόλας, που χρησιμοποιώ και εγώ. Και ναι, κατάφερα επιτέλους να τη βρω μέσα στις τόσες μητρικές που έχει εδώ πέρα. Θα πάμε τώρα στην MSI Mag X570 Tomahawk Wi-Fi. Τη συγκεκριμένη μητρική τη χρησιμοποιώ και εγώ ίδιος όπως προείπα, γιατί είναι πολύ καλή για τα χρήματά της. Τι εννοώ πολύ καλή? Έχουμε όλες τις απαραίτητες συνδέσεις. Έχουμε πίσω εδώ χαμούλι, να το τσεκάρουμε και λίγο καλύτερα. Βλέπουμε USB 2.2 που μάλιστα η μία είναι και για flash BIOS, μπορούμε να κάνουμε update χωρίς να έχουμε επεξεργαστεί πάνω. Κάμποσος USB 3, 2,5 GB Ethernet, Type-C, πολυκάναλο ήχο και έχουμε και Wi-Fi 6 πάνω στη συγκεκριμένη μητρική, συν το Bluetooth. Το καλό που έχει είναι 4 ντυμάκια για RAM, έχουμε κάμπο σε SATA, παίρνει και πολλαπλούς NVMe. Γενικότερα είναι μια καλή μητρική, αλλά το καλύτερο είναι ότι στα χρήματα που ζητάει, περίπου στα 230 ευρώ, έχει πάρα πολύ καλά VRM, οπότε μπορούμε να σηκώσουμε και ένα πολύ ενεργοβόρο επεξεργαστή. Αυτή λοιπόν θα είναι η μητρική μας. Επιστρέφω πίσω και πάω στον επεξεργαστή. Τώρα εδώ πέρα η πρώτη επιλογή, και θα εξηγήσω στη συνέχεια τι εννοώ η πρώτη επιλογή. Η πρώτη επιλογή λοιπόν είναι αυτός εδώ. Ο AMD Ryzen 7 5800X. Μιλάμε για ένα πολύ καλό gaming chip από την AMD που εννοείται θα κάνει και βαριές εργασίες ο συγκεκριμένος, γιατί μιλάμε για 8 πυρήνες με 16 threads. Δεν έχει μέσα στην συσκευασία ψύχρα, οπότε πρέπει να βάλουμε εμείς κάτι διαφορετικό, κάτι ξεχωριστό για να καταφέρουμε να ψήξουμε αυτό το κτίνος. Και μέγιστη συχνότητα που μπορεί να φτάσει είναι τα 4,7 GHz. Γενικότερα μιλάμε για ένα πολύ καλό chip και ζητάει 390 ευρώ περίπου. Επιστρέφω στον PC Builder και πάμε τώρα στην κάρτα γραφικών. Δύσκολο κομμάτι αυτή την περίοδο, παρόλα αυτά θα μπορούμε να διαλέξουμε κάτι δυνατό. Έχουμε μια επιλογή εδώ πέρα, βλέπετε 3090 κιόλας, η οποία είναι άμεσα διαθέσιμη τη στιγμή που γυρίζετε το βίντεο. Βέβαια δεν θα πάμε σε αυτό γιατί είναι το budget του ολόκληρου συστήματος. Θα πάμε σε κάτι άλλο που είναι εξίσου δυνατό, εντάξει, όχι σαν την 3090. Παρόλα αυτά όμως είναι μια αξιοπρεπέστατη κάρτα
Και για την ακρίβεια θα πάμε στην Gigabyte RX 6700 XT Gaming OC με τριπλούς εδώ ανεμιστήρες. Όμορφη καρτούλα, βλέπετε κιόλας έχει και μεταλλικό backplate. Γενικότερα είναι μια καλή, δυνατή καρτούλα από την AMD πλευρά. Οπότε θα μπορούμε να έχουμε και μια συνεργασία με τον AMD επεξεργαστή. Αυτά τα κολπάκια που μπορούμε να ενεργοποιήσουμε μέσα στο BIOS. Επιστρέφω στον PC Builder. Η συγκεκριμένη κάρτα, βλέπετε, ζητάει 960 ευρώ. Ναι, δεν είναι η καλύτερη δυνατή τιμή. Για την περίοδο που είμαστε, είναι μια OK τιμή. Συν ότι είναι και άμεσα διαθέσιμη. Τώρα, αφού βάλαμε και την κάρτα γραφικών μας, θα συνεχίσουμε με τις μνήμες. Που εδώ πέρα εννοείται δεν μπορούμε να βάλουμε κάτι λιγότερο από 32 GB, μιας και μιλάμε για ένα έτσι δυνατό και ακριβό σύστημα. Θα πάω στην G-Skill, πάλι κάποιες μνήμες που χρησιμοποιώ και εγώ ίδιος, που κατάφερε επιτέλους να τις βρω πάλι από πολύ σκάψιμο. Αυτές εδώ από την G-Skill Trident Z Neo, 32 GB συγκεκριμένες, στα 3600 και παρακαλώ έχουν cache 16. Μιλάμε για δύο τιμάκια, 16 και 16 GB. Οπότε στο μέλλον, αν δεν σας φτάνουν τα 32, μπορείτε να κάνετε και μια αναβάθμιση να πάτε μέχρι και τα 64, που εντάξει, από εκεί και πέρα είναι λίγο υπερβολή. Παρόλα αυτά όμως, ανάλογα τις ανάγκες σας, έχετε την επιλογή να το κάνετε. Οπότε πάμε εδώ πέρα, έχουμε και RGB στο πάνω μέρος, έχει αυτή τη διχρωμία για να ταιριάζει με τη μητρική μας. Οπότε μπαίνει κουτί μέσα στο σύστημά μας. Επιστρέφω στον PC Builder και πάμε στο επόμενο εξάρτημα που είναι το τροφοδοτικό. Φυσικά πρέπει να βάλουμε κάτι ποιοτικό εδώ πέρα, κάτι να αντέχει και την κάρτα γραφικών αλλά και τον δυνατό επεξεργαστή που έχουμε. Και θα πάω στην Be Quiet. Πάμε λοιπόν στο Be Quiet Straight Power 11 850W 80 Plus Platinum. Πήγαμε στο ένα σκαλί παραπάνω από το Gold. Μεγαλύτερη έτσι πιστοποίηση σημαίνει ότι έχει και μικρότερες απώλειες, άρα καλύτερη κατανάλωση. Συν ότι είναι και πιο ποιοτικό για να καταφέρει να πάρει τη μεγαλύτερη πιστοποίηση. Και έχουμε και full modular εδώ πέρα σχεδιασμό. Οπότε θα μπορούμε να κάνουμε και ωραίο cable management. Ένα ποιοτικό τροφοδοτικό το παίρνετε μια φορά, το έχετε μόνιμο πάνω. Συν ότι μπορούμε να σηκώσουμε και κάποια πιο δυνατή κάρτα από την 6700 XT. Οπότε μπορούμε να κάνουμε και αναβάθμιση στο μέλλον. Πάμε στον PC Builder και πάμε στον σκληρό δίσκο. Που εδώ πέρα τώρα μπορεί κάποιοι από εσάς να μην συμφωνείτε ακριβώς, γι' αυτό θα δώσω δύο διαφορετικές επιλογές. Στο συγκεκριμένο σύστημα έχουμε PCI Express Gen 4 υποδοχή πάνω. Οπότε για σε δίσκο για τα Windows θα πάω σε αυτόν εδώ από την Seagate, να τον τσεκάρουμε και λίγο καλύτερα. FireCuda 520 στα 500 GB που μπορεί να φτάσει μέχρι 5000 MB το δευτερόλεπτο σε ανάγνωση και σε εγγραφή 2500 MB. Πολύ γρήγορος SSD NVMe ο συγκεκριμένος. Δεν έχει ψύκτρα, αλλά δεν μας ενδιαφέρει γιατί έχει ψύκτρα η μητρική μας πάνω. 500 GB υπέρ αρκετά για τα Windows, ή αν θέλουμε να βάλουμε και κάποια προγράμματα εδώ μέσα, κάποια αρχεία που θέλουμε να τα κουνάμε πολύ γρήγορα, ένα παιχνίδι, ένα οτιδήποτε, μπορούμε να τα βάλουμε εδώ μέσα. Συν να έχουμε και το λειτουργικό πολύ άνετα. Αλλά αν δεν μας φτάνει αυτό εδώ, που εντάξει 500 GB για ένα σύστημα δεν είναι αρκετά, θα κάνουμε μία ακόμη προσθήκη και θα βάλουμε και έναν δεύτερο εδώ πέρα. Θα πάω σε έναν πιο οικονομικό, πάλι NVMe, γιατί σαν τα 3 SSD δεν αξίζει να αγοράσουμε. Οι τιμές είναι πάρα πολύ μικρή διαφορά που έχουν για την ακρίβεια. Οπότε θα πάω στον Α2000 σαν δεύτερο SSD NVMe στο 1TB, 110 ευρώ. Τώρα, ένα SATA κλασικό θέλουμε γύρω στο εκατοστάρικο, στην καλύτερη 95 ευρώ, που οι ταχύτητες θα είναι σαφώς λιγότερες, γιατί εδώ πέρα φτάνουμε 2200 MB την ανάγνωση και 1900 στην εγγραφή. Ταχύτητες που ένα SATA 3 SSD δεν μπορεί να τις δει. Συν ότι κουμπώνει και κατευθείαν πάνω στη μητρική. Δεν χρειαζόμαστε έξτρα καλωδιάκια κτλ. Οπότε αυτό θα είναι ο δεύτερος SSD NVMe. Θα πω κάποιες αλλαγές που θα τις πω στη συνέχεια για κάποιον που θέλει να κάνει λίγο διαφορετική έτσι παραμετροποίηση στο σύστημα. Επιστρέφω στον PC Builder και το μόνο που μένει είναι η ψήξη. Είπαμε μέσα ο επεξεργαστής δεν έχει κάποια ψύκτρα. Οπότε κάτι πρέπει να βάλουμε εμείς και θα πάμε σε κάποια έτσι υδρόψυξη. Και η οποία είναι αυτή εδώ από την Deepcool, η Castle 360 RGB V2. Έχει πάνω τριπλό ψυγείο, οπότε θα το ψήξουμε μια χαρά το συγκεκριμένο επεξεργαστή. Έχουμε 3 RGB ανεμιστήρες ARGB, συν ότι έχουμε και πολύ όμορφο block. Να τσεκάρουμε έτσι και μερικές άλλες φωτογραφίες, να τσεκάρετε καλύτερα τι συμβαίνει. Το συγκεκριμένο κουτί μπορούμε να τη βάλουμε και πάνω αν θελήσουμε, αλλά δεν θα το κάνουμε έτσι. Θα τη βάλουμε μπροστά που έχουμε 3 προεγκατεστημένους RGB ανεμιστήρες και τους υπόλοιπους 3 που έχει μέσα στη συσκευασία θα βάλουμε 2 πάνω και ένα πίσω, έτσι ώστε να γεμίσουμε λίγο καλύτερα το κουτί μας, να έχουμε περισσότερο φωτισμό αλλά και καλύτερο airflow. 120 ευρώ για ARGB και τριπλό ψυγείο είναι πολύ καλή τιμή, συν ότι θα κλουκάρουμε και αρκετά ψηλά τον 5800X. Οπότε αυτή εδώ θα είναι και η υδρόψυξή μας. Κατεβαίνουμε πιο κάτω και βλέπουμε το γενικό σύνολο που είναι 2.402 ευρώ και 45 λεπτά. Επιλέγουμε αν θέλουμε δωρεάν συναρμολόγηση ή όχι. Θα βάλω εγώ ναι και κάνω μια προσθήκη στο καλάθι για να τα δούμε καλύτερα τα όλα πράγματα. Πάμε και σε μια έτσι εμφάνιση και βλέπουμε εδώ καλύτερα το γενικό σύνολο και όλη τη λίστα με τα πράγματα. Τώρα, αυτή τη λίστα εγώ θα σας την έχω έτοιμη κάτω τα link για να τα τσεκάρετε εσείς στην περιγραφή και αν θέλετε να προχωρήσετε στην αγορά. Στην περίπτωση τώρα που όμως έχετε 2.500 ευρώ και δεν σας ενδιαφέρει κιόλας το PCI Express Gen 4 της υπόθεσης, και μιλάω δηλαδή για τον SSD τον NVMe εδώ πέρα από την Seagate στα 500 GB, μπορείτε να τον αφαιρέσετε τελείως. Να μην
μείνετε με το 1TB των Α2000, που ο λόγος που τους έβαλα εγώ και τους δύο είναι ότι στο συγκεκριμένο σύστημα που χρησιμοποιώ εγώ εδώ πέρα έχω 1TB PCI Express Gen 4 και άλλο 1TB PCI Express Gen 3, γρήγορο όμως, όχι τον Α2000, κάποιον ακόμη πιο γρήγορο. Οπότε σκέφτηκα, καλό είναι να χρησιμοποιήσουμε και την μεγαλύτερη ταχύτητα εφόσον έχουμε και μητρική και συμβατό επεξεργαστή. Αν όμως εσείς βλέπετε ότι δεν το χρειάζεστε και με το 1TB είστε καλυμμένοι, για παράδειγμα με τον Α2000, μπορούμε να τον αφαιρέσουμε εδώ πέρα τον Seagate, να βγάλουμε τα 92 ευρώ που έχουμε και να πάμε σε έναν ακόμη καλύτερο επεξεργαστή. Και για παράδειγμα, μπορούμε να πάμε στον 5900X που έχει 540 ευρώ, ανεβαίνουμε 150 ευρώ πάνω, αλλά εφόσον έχουμε αφαιρέσει τον SSD, βγαίνουμε πάλι στις 2.500 ευρώ. Που εδώ πέρα πάμε τώρα στους 12 πυρήνες από 8 και 24 threads από 16, συν ότι φτάνουμε τα 4,8 GHz αυτή τη φορά. Και εφόσον έχουμε και μια καλή μητρική με καλά VRM, μπορούμε να τον σηκώσουμε άνετα. Στο χέρι σας είναι λοιπόν, θέλετε PCI Express Gen 4 SSD ή πιο καλό επεξεργαστή, το κοιτάτε. Εγώ θα έχω και τις δύο επιλογές κάτω στην περιγραφή. Αυτό λοιπόν ήταν και το βίντεο για σήμερα. Ένα δυνατό συστηματάκι στις 2.500 ευρώ. Θέλω να μου γράψετε τώρα εσείς αν θα κάνατε κάποια αλλαγή. Θέλω να μου γράψετε επίσης τι budget θέλετε να δείτε για επερχόμενο βίντεο που θα γίνει. Πόσα λεφτά θα δίνατε εσείς για ένα συστηματάκι και ίσως γίνει βίντεο την επόμενη φορά. Τώρα, πέρα από τα link που θα έχω κάτω στην περιγραφή, θα βρείτε Facebook και Instagram δικά μου. Ανεβαίνει έξτρα πραγματάκια εκεί πέρα, οπότε μπορείτε να με ακολουθήσετε. Κουμπί συμμετοχής που το πατάτε και στηρίζετε την όλη προσπάθεια που γίνεται σε αυτό το κανάλι. Και τέλος, παιδιά μου, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας και να περνάτε καλά.